Δεν ξέρω, γιατί δεν έκατσα να συζητήσουμε καμιά φορά μαζί. Γιατί κάθονταν όλη την ημέρα στα καφενεία και έπινε χαρτιά. Έπινε κανένα ποτό και εκεί δεν μπορούσα εγώ να κάτσω να μιλήσουμε ή έτσι να ανοίξουμε μια κουβέντα και για να την αγαπήσω. Μάτια μου όμως 20 χρόνια είσαστε μαζί, δηλαδή αλλήμον ακόμα και εχθροί να ήσασταν μέσα σε 20 χρόνια θα είχατε κάτσει μια φορά να μιλήσετε. Ποτέ. Μέρα νύχτα είναι στα καφενεία αυτός. Να σου πω κάτι. Κάθεσαι με συζητάς κάτι παραλογή. Μισό λεπτό, σε παρακαλώ πολύ, άκουσα. Τη Βέρα δεν μπορείς να πάμε να παίξουμε χαρτιά. Κάτσε κάτω, σε παρακαλώ πολύ, να κουβεντιάσουμε ήρεμα και όρημα. Πού είναι η Βέρα σου? Πού είναι? Δείξτε την άμα την έχεις. Εγώ ορίστε. Την έχω. Εσύ πού είναι η δικαστή? Εγώ την έχει άλλους. Τι έκανα? Γιατί? Λόγω για τα χαρτιά, λόγω για την τράπουλα. Εσένα σε πειράζει. Με πειράζει? Για πόσα λεπτά? Για 6 χιλιάρικα. Τόσο φτηνή ήταν η Βέρα. Παλικάρι, όσο φτηνή ήταν η Βέρα. Για 6 χιλιάρικα. Θέλεις λεφτά να σου δώσω? Θέλεις λεφτά να σου δώσω? Να πας να την πάρεις τη Βέρα σου? Φέρε. Γιατί να σε δώσω? Ό,τι μου είπες γιατί Μα έχεις. γιατί να σε δώσω? Τι κάνεις, χαρτιά παίζεις, τι κάνεις, χαρτιά παίζεις.